Ένας από τους δυο το είχε όνειρο. Ποιος? Εγώ. Είμαστε στο Μπελίζ και... Λέγαμε τι να κάνουμε, τι είναι το ωραιότερο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος στο Μπελίζ. Ίσως... Από μπλε τρύπα, ξέρει κανείς. Να δει το Blue Hole, το διάσημο Blue Hole, το οποίο είχα δει κάποτε σε ένα βιβλίο του Nat Geo. Και λέω στο Γιώργο, θα πάμε Μπελίζ, μήπως να δούμε το Blue Hole. A mystery left in the wake of the great ice ages. Strange cavities in the sea floor, called blue holes, subjects of superstition. They're said to be bottomless, the home of deep sea monsters. It makes me wonder, to reach one of nature's strangest geological phenomena, located almost in its center, I must find a way to take Calypso 7 miles across this hazardous table reef. We would need the whole arsenal of Calypso's diving gear to probe the mystery of this deep blue cavern in the floor of the sea. Το θέμα τώρα είναι βέβαια. Ναι. Ότι υπάρχουν δύο τρόποι να δω στο Blue Hole. Από πάνω και από κάτω. Εμείς θα πάμε από πάνω. Εμείς επιλέξαμε τον εύκολο τρόπο, αλλά τον καλύτερο. Γιατί ρε φίλε, Blue Hole είναι, θα δεις από πάνω. Αν είσαι κάτω, ναι, δεν βλέπεις κάτι. Είναι μπλε. Okay, είσαι απλά βούτυξες μέσα στο Blue Hole. Να ήμασταν δείτες, να σου πω, αλλά δεν είμαστε. Όχι ακόμη. Οπότε επιλέξαμε να το δούμε από πάνω. Αυτό είναι το εντυπωσιακό. Τρεις είναι οι πιο διάσημες μπλε χολές στον κόσμο. Στο Μπελίζ είναι μία από τις μεγαλύτερες, βασικά μετά την Κίνα. Οπότε είναι super wow, super wow. Όσοι δεν έχετε δει, θα δείτε εξωπραγματικές εικόνες. Θα δούμε, δεν ξέρουμε, δεν το έχουμε δει. Πάμε προς το αεροδρόμιο, γιατί οι φίλοι μας νομίζω περιμένουν. Έχουμε κλείσει πτήση για μία ώρα. Είναι ένα tour που γίνεται εδώ στο Μπελίζ. Το κόστος είναι, λίγο άστο. Είναι γύρω στα 200 ευρώ. Εντάξει, τι να δεν το λες. Κοίτα, για ένα όνειρο, γιατί όντως το είχε όνειρο. Εντάξει, εγώ θα το δω προς Θεού, αλλά εντάξει, δεν είναι το είχα τώρα. Είναι σαν τα ρόστατα στην Καπαδοκία. Εντάξει, είναι once in a lifetime experience, προφανώς δεν είναι φτηνό. Ισχύ, αλλά ισχύ, για once in a lifetime experience. Ναι, λες, ευρώ, θα τα δώσω, πραγματικά. Θα κόψω από το φαΐ. Για αυτούς που γέλασε... τα έχετε, υπάρχει και το ελικόπτερο που κάνει γύρω στα 1000. Οπότε πάμε να ζήσουμε μια εμπειριάρα. Θα πετάξουμε με ένα μικρούλι Τσέσνα. Δεν ξέρω αν θα είμαστε δυο μας. Είναι ή 3 άτομα το αεροπλάνο 3 θέσεων ή 11. Είναι μονά για όλα να είναι παράθυρο. Μονά για να έχουν όλοι παράθυρο. Οπότε θα πάμε, θα κάνουμε μισή ώρα γύρω και θα βγάζουμε. Για να δούμε πόσο γύρω θα κάνουμε. Hit it. That's what I'm talking about. Wait. Okay now. From the beginning. Hit it, boys. Εντάξει, το ευχαριστήθηκες. Ναι. Ωραία, πέρασες. Ναι. Πραγματοποιήθηκε το όνειρο. Νομίζω το boarding pass μπροστά στην κάμερα. Πες τα μας όλα. Είδαμε το Blue Hole, το οποίο έχει 125 μέτρα βάθος, αλλά πιο ενδιαφέρον ήταν αυτή την ομορφιά από ψηλά. Ήταν όντως εντυπωσιακό, αλλά όχι μόνο το Blue Hole και η υπόλοιπη διαδρομή. Πολύ χαίρομαι που το κάναμε. Άξιζε κάθε ευρώ. Τώρα γιατί ζω αυτό πίσω σου. Και δεν με προσέχει κανείς μάλλον, ναι. Εμείς, θα πάμε κι εμείς, έλα. Συγκλονιστική εμπειριάρα. Ναι. Πολύ γρήγορα, δεν καταλάβαινες τι σου γινόταν. Εντάξει, γιατί θέλαμε να βγάλουμε και φωτογραφίες, βιντεάκια, οπότε ήμασταν λίγο... Γρήγορα, έβγαλε καλά. Ήτανε τρομερά τα χρώματα, εντάξει. Αξίζει, παιδιά, άμα βρεθείτε εδώ. Αξίζει, κάντε... Αξίζει. Ναι, εντάξει. Μέχρι την επόμενη εμπειρία, μέχρι το επόμενο όνειρο που θα πληρώσουμε για να το δείτε κι εσείς.